Μισώ να είμαι αυτός που σου το λέει, αλλά μερικές φορές οι σκύλοι δεν μας αγαπούν τόσο πολύ όσο πιστεύουμε. Μπορεί να φαίνεται ότι μας λατρεύουν, αλλά η αλήθεια είναι ότι ίσως απλά μας ανέχονται. Θέλεις να μάθεις αν αυτή είναι η περίπτωσή σου? Μείνε, γιατί θα μοιραστώ μαζί σου 10 ξεκάθαρα σημάδια ότι ο σκύλος σου δεν είναι τόσο δεμένος μαζί σου όσο νόμιζες. Ξέρω ότι μπορεί να ακούγεται σκληρό, αλλά η πραγματικότητα είναι ότι πολλοί ιδιοκτήτες παρερμηνεύουν τη συμπεριφορά των σκύλων τους. Μας αρέσει να πιστεύουμε ότι είμαστε το κέντρο του σύμπαντός τους, αλλά μερικές φορές τα σημάδια είναι ακριβώς μπροστά μας και αρνούμαστε να τα δούμε. Είναι σημαντικό να είμαστε ειλικρινείς με τον εαυτό μας για το καλό του κατοικίδιου ζώου μας. Πολλοί από εμάς φανταζόμαστε ότι έχουμε έναν ιδιαίτερο δεσμό με τους σκύλους μας, αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτή η σύνδεση πρέπει να χτίζεται και να διατηρείται κάθε μέρα. Δεν αρκεί να τους προσφέρουμε τροφή και καταφύγιο. Οι σκύλοι χρειάζονται κατανόηση, σεβασμό και αυθεντική επικοινωνία. Αν αγνοείς τα σήματα που σου στέλνει ο σκύλος σου, ρισκάρεις να ζεις σε μια ψευδαίσθηση, ενώ εκείνος νιώθει δυστυχισμένος ή αγχωμένος. Ας είμαστε λοιπόν προσεκτικοί σε αυτό που μας λένε πραγματικά οι τετράποδοι φίλοι μας. Αλλά μην ανησυχείς υπερβολικά. Η αναγνώριση αυτών των σημαδιών είναι το πρώτο βήμα για να ενισχύσεις τον δεσμό με τον τριχωτό φίλο σου. Άλλωστε, δεν μπορείς να διορθώσεις κάτι αν δεν ξέρεις καν ότι υπάρχει πρόβλημα, σωστά? Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με τα σημάδια. 1. Δεν χαλαρώνει όταν είναι κοντά. Πρόσεξε πώς κοιμάται ο σκύλος σου όταν είναι κοντά σου. Η στάση ύπνου του λέει πολλά για το πόσο άνετα νιώθει μαζί σου. Ο ύπνος είναι μια στιγμή ευπάθειας για οποιονδήποτε σκύλο. Αν ο σκύλος σου νιώθει ασφαλής και χαρούμενος, πιθανότατα θα κοιμηθεί στο πλάι ή ακόμη και ανάσκελα, εκθέτοντας την κοιλιά του. Αυτό δείχνει ότι εμπιστεύεται το περιβάλλον του και τους ανθρώπους γύρω του. Αλλά αν ο σκύλος σου παραμένει άκαμπτος, αποφεύγει να ξαπλώσει στο πλάι ή κρατά την κοιλιά του προστατευμένη όταν είναι κοντά, είναι πιθανό να μην αισθάνεται εντελώς άνετα. Μερικές φορές θα κρατήσει ακόμη και το κεφάλι του σηκωμένο ή τα μάτια του ορθάνυχτα, έτοιμος να αντιδράσει. Και ορίστε ένα ακόμη πιο προφανές σημάδι. 2. Φεύγει από το δωμάτιο όταν μπαίνεις. Αν κάθε φορά που μπαίνεις σε ένα δωμάτιο ο σκύλος σου φεύγει, είναι πιθανό να μην αισθάνεται άνετα ή ασφαλής μαζί σου. Όπως ακριβώς εμείς αποφεύγουμε τους ανθρώπους που μας κάνουν να νιώθουμε άβολα, οι σκύλοι επίσης αναζητούν απόσταση όταν κάτι τους κάνει να νιώθουν άβολα. Είναι ο τρόπος τους να πούν «χρειάζομαι τον χώρο μου». Αλλά πριν βγάλεις βιαστικά συμπεράσματα, λάβε υπόψη ότι αυτή η συμπεριφορά θα μπορούσε επίσης να υποδηλώνει ότι ο σκύλος σου δεν αισθάνεται καλά. Αν αυτό γίνεται συνήθεια, το καλύτερο είναι να τον πας στον κτηνίατρο για να βεβαιωθείς ότι όλα είναι εντάξει. Τώρα, ας προχωρήσουμε σε ένα πιο λεπτό σημάδι. 3. Αποφεύγει την οπτική επαφή. Τα μάτια ενός σκύλου μπορούν να πούν πολλά. Μπορούν να αντανακλούν αγάπη, περιέργεια και ακόμη και λίγη χειραγώγηση όταν θέλουν κάτι από εσένα. Αλλά αν ο σκύλος σου αποφεύγει να σε κοιτάζει στα μάτια και οπισθοχωρεί κάθε φορά που προσπαθείς να το κάνεις, είναι ένα ξεκάθαρο σημάδι ότι κάτι δεν πάει καλά στη σχέση. Οι σκύλοι αποφεύγουν την οπτική επαφή για να μειώσουν την ένταση και να αποφύγουν συγκρούσεις. Αυτή η συμπεριφορά μπορεί να σημαίνει ότι ο σκύλος σου δεν αισθάνεται άνετα ή δεν έχει πλήρη εμπιστοσύνη σε εσένα. Η κατανόηση αυτού είναι απαραίτητη γιατί σου δείχνει ότι πρέπει να βελτιώσεις τον τρόπο που αλληλεπιδράς μαζί του. 4. Προτιμά τη συντροφιά άλλου ατόμου. Αυτό μπορεί να είναι δύσκολο να το αποδεχτείς, αλλά μερικές φορές οι σκύλοι δείχνουν περισσότερη στοργή σε κάποιον άλλο στο σπίτι. Όπως και εμείς, οι σκύλοι έχουν και αυτοί τα αγαπημένα τους. Αν παρατηρήσεις ότι ο σκύλος σου ζεσταίνεται με άλλο άτομο αλλά σε αποφεύγει, είναι ώρα να στοχαστείς. Σέβεσαι τον χώρο του. Τον χαϊδεύεις με έναν τρόπο που πραγματικά του αρέσει.
Μερικές φορές, μικρές αλλαγές μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Παρατήρησε πώς αλληλεπιδρούν οι άλλοι με το σκύλο σου και κράτησε σημειώσεις, μπορεί να μάθεις κάτι πολύτιμο. Αν σου αρέσει το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή και να αφήσεις like. Αυτό μας βοηθά πολύ να μπορούμε να συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε περισσότερα βίντεο για τους τετράποδους φίλους μας. Τώρα ας προχωρήσουμε στο επόμενο σημείο. 5. Αγνοεί τις εντολές σου. Εδώ υπάρχει κάτι σημαντικό να καταλάβεις. Η εκπαίδευση ενός σκύλου δεν αφορά μόνο τη διδασκαλία εντολών, αλλά την οικοδόμηση ενός δεσμού βασισμένου σε εμπιστοσύνη και αμοιβαίο σεβασμό. Αν ο σκύλος σου αγνοεί τις οδηγίες σου, αξίζει να αναρωτηθείς γιατί. Η προθυμία ενός σκύλου να υπακούει προέρχεται από μια δυνατή και υγιή σχέση. Όταν αυτός ο δεσμός αδυνατεί, μπορεί να αρχίσει να ενεργεί με αδιαφορία ή ακόμη και να σε αγνοεί εντελώς. Αυτό είναι ιδιαίτερα συνηθισμένο σε σκύλους διάσωσης που ακόμα προσαρμόζονται στο νέο τους περιβάλλον. Αν αυτή είναι η περίπτωσή σου, επικεντρώσου στο να περνάς ποιοτικό χρόνο μαζί του. Θα εκπλαγείς πόσο μπορεί να βελτιωθεί η στάση του μόνο με το να νιώθει αγαπημένος και ασφαλής. 6. Απορρίπτει τις ανταμοιβές σου. Οι σκύλοι σχεδόν ποτέ δεν απορρίπτουν ένα λιχουδιά, ειδικά αν προέρχεται από κάποιον που τους νοιάζεται. Αν ο σκύλος σου αγνοεί τις ανταμοιβές που του προσφέρεις, κάτι συμβαίνει. Αυτή η συμπεριφορά παρατηρείται πολύ στο γραφείο του κτηνιάτρου, για παράδειγμα, αφού λάβει μια ένεση, είναι συνηθισμένο ένας σκύλος να απορρίψει τις ανταμοιβές του κτηνιάτρου γιατί τον συσχετίζει με μια αρνητική εμπειρία. Αν ο σκύλος σου απορρίπτει τις ανταμοιβές σου, αλλά τις δέχεται από άλλο άτομο, είναι ένα σημάδι ότι κάτι στη σχέση σας χρειάζεται βελτίωση. Ωστόσο, αν απορρίπτει το φαγητό από όλους, θα μπορούσε να είναι θέμα υγείας και θα ήταν καλύτερα να τον πας αμέσως στον κτηνίατρο. 7. Δεν θέλει να κοιμηθεί στο δωμάτιό σου. Ένα από τα πιο ξεκάθαρα σημάδια ότι είσαι το αγαπημένο άτομο του σκύλου σου είναι ότι θέλει να κοιμηθεί κοντά σου. Οι σκύλοι, απόγονοι των λύκων, αναζητούν τη συντροφιά και την προστασία της αγέλης τους. Επί του παρόντος, εσύ είσαι ο αρχηγός τους. Αν ο σκύλος σου δεν προσπαθεί να κοιμηθεί στο δωμάτιό σου ή, ακόμη καλύτερα, στο κρεβάτι σου, είναι σημαντικό να στοχαστείς τη σχέση που έχετε. Φυσικά, κάθε σκύλος έχει τη δική του προσωπικότητα και μερικοί είναι πιο ανεξάρτητοι, αλλά γενικά οι περισσότεροι προτιμούν να είναι κοντά στον ιδιοκτήτη τους τη νύχτα γιατί τους προσφέρει ασφάλεια. Αν αυτό σου ακούγεται οικείο, έλεγξε άλλα σημάδια από αυτή τη λίστα, μπορεί να ανακαλύψεις ότι ο δεσμός με τον σκύλο σου δεν είναι τόσο δυνατός όσο νόμιζες. 8. Κουνά την ουρά αριστερά όταν σε βλέπει. Ίσως δεν το ήξερες, αλλά η κατεύθυνση στην οποία ο σκύλος σου κουνά την ουρά του λέει πολλά για το τι νιώθει. Αν παρατηρήσεις ότι η ουρά του γέρνει περισσότερο αριστερά όταν είναι κοντά, είναι κακό σημάδι. Μελέτες έχουν δείξει ότι αυτή η κίνηση μπορεί να υποδηλώνει φόβο, ανησυχία ή δυσπιστία. Αντίθετα, αν η ουρά του κινείται προς τα δεξιά, σημαίνει ευτυχία και στοργή. Η προσοχή σε αυτές τις λεπτομέρειες θα σου δώσει πολύτιμες πληροφορίες για τη συναισθηματική κατάσταση του σκύλου σου. 9. Δεν κουνά την ουρά όταν σε βλέπει. Αν το να κουνάει την ουρά αριστερά είναι κακό σημάδι, το να μην την κουνάει καθόλου είναι επίσης κακό σημάδι. Μια ακίνητη ουρά μπορεί να υποδηλώνει ότι ο σκύλος σου είναι νευρικός, άβολος ή ακόμη και φοβισμένος όταν σε βλέπει. Ένας χαρούμενος σκύλος που σε αγαπά συνήθως κουνά την ουρά με ενθουσιασμό όταν μπαίνει στο σπίτι. Αν ο δικός σου δεν το κάνει, μπορεί να συμβαίνει κάτι. 10. Δεν θέλει να τον αγγίζεις. Το να χαϊδεύεις τον σκύλο σου δεν είναι μόνο ένας τρόπος να του δείξεις στοργή, αλλά και να ενισχύσεις τον δεσμό σας και να μειώσεις το άγχος. Αν ο σκύλος σου απομακρύνεται ή αποφεύγει τη σωματική επαφή, είναι ένα ξεκάθαρο σημάδι ότι κάτι δεν πάει καλά στη σχέση σας. Μπορεί να είναι επώδυνο να το αποδεχτείς, αλλά μην το πάρεις προσωπικά. Μάλλον κοίταξέ το ως μια ευκαιρία να βελτιώσεις τη σύνδεση μεταξύ σας.
Όταν ένας σκύλος αποφεύγει να τον αγγίζουν, γενικά είναι επειδή νιώθει αγχωμένος ή στρεσαρισμένος. Το κλειδί είναι να μην τον αναγκάζεις. Δώσε του τον χώρο του και επέτρεψέ του να νιώσει ασφαλής με τον δικό του ρυθμό. Διατήρησε μια σταθερή ρουτίνα και με τον καιρό θα παρατηρήσεις ότι ο σκύλος σου θα αρχίσει να πλησιάζει περισσότερο. Απόφυγε απότομες κινήσεις και συσχέτισε την παρουσία σου με θετικές εμπειρίες, όπως διασκεδαστικές βόλτες ή παιχνίδια με το αγαπημένο του παιχνίδι. Θυμήσου, αν έχεις εντοπίσει μερικά από αυτά τα σημάδια στον σκύλο σου, δεν σημαίνει ότι όλα χάθηκαν. Οι σκύλοι είναι απίστευτα συγχωρητικά και προσαρμόσιμα πλάσματα. Με υπομονή, συνέπεια και πολλή αγάπη μπορείς να ξαναχτίσεις την εμπιστοσύνη και να δημιουργήσεις έναν δυνατό δεσμό με τον τετράποδο φίλο σου. Κάθε σκύλος αξίζει να νιώθει αγαπημένος και ασφαλής και εσύ έχεις τη δύναμη να το πραγματοποιήσεις. Το πιο σημαντικό πράγμα που πρέπει να θυμάσαι είναι ότι η σχέση με τον σκύλο σου είναι μια ευθύνη που επέλεξες και απαιτεί συνεχή προσπάθεια από εσένα. Μην αποθαρρύνεσαι αν τα πράγματα δεν είναι τέλεια τώρα. Αυτό που πραγματικά μετράει είναι ότι είσαι πρόθυμος να αναγνωρίσεις τα προβλήματα και να δουλέψεις για να τα λύσεις. Επένδυσε χρόνο για να κατανοήσεις τη γλώσσα του σώματος του σκύλου σου, να σεβαστείς τα όρια του και να του προσφέρεις ένα ασφαλές περιβάλλον γεμάτο αγάπη. Τα αποτελέσματα θα έρθουν και ο δεσμός που θα χτίσεις θα αξίζει κάθε στιγμή που περνάτε μαζί. Αν σου άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις like και να κάνεις εγγραφή. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.